Welcome to 1 Hour Language Podcasts. In this episode, we bring you a Greek A2 level monologue, perfect for practicing your listening, reading, speaking and writing skills for everyday life or for the Pistopoeisi Ellinomatias Greek Language Proficiency Exam. In this monologue, you'll hear Katerina of Larissa talk about a weekend when she suddenly got sick. She'll share how her sore throat, fever and tiredness made her call the doctor and visit a pharmacy. The simple remedies she used, tea with honey, medicine and lots of rest. And the support of her sister and her hopes to recover quickly so she can enjoy time with her friends again. Drop me a message and ask for the full print version and vocabulary list. Γεια σας. Με λέμε Κατερίνα και είμαι 31 χρονών. Ζω στη Λάρισα και δουλεύω σε ένα λογιστικό γραφείο. Δεν αρρωσταίνω συχνά, αλλά την περασμένη εβδομάδα είχα μια δύσκολη μέρα γιατί αρρώστησα ξαφνικά. Το Σάββατο το πρωί ξύπνησα με πολύ πονόλαιμο και πονοκέφαλο. Είχα πυρετό και η μύτη μου έτρεχε συνέχεια. Δεν είχα κοιμηθεί καλά όλη τη νύχτα και ένιωθα κουρασμένη. Σκέφτηκα ότι αργότερα θα πάω στο γιατρό, αλλά πρώτα τηλεφώνησα. Μου είπε ότι μάλλον έχω ένα απλό κρυολόγημα και ότι πρέπει να ξεκουραστώ. Το μεσημέρι πήγα στο φαρμακείο της γειτονιάς. Εγώ πάντα κρατάω τσάι και μέλι στο σπίτι, αλλά ήθελα και φάρμακα. Είπα στη φαρμακοποιό ότι πονάει ο λαιμός μου, έχω πυρετό και νιώθω αδύναμη. Μου έδωσε σιρόπι για το λαιμό και χάπια για τον πυρετό και μου εξήγησε πώς να τα πάρω. Ήξερα ότι το απόγευμα θα έπρεπε να μείνω στο σπίτι γιατί δεν ήθελα να χειροτερέψω. Όλη την υπόλοιπη μέρα έμεινα στο κρεβάτι. Έκανα τσάι με λεμόνι και μέλι, έβαλα μια κουβέρτα και παρακολούθησα λίγη τηλεόραση. Η αδερφή μου με πήρε τηλέφωνο για να δει πως είμαι και μου είπε ότι αν χρειαστώ κάτι θα έρθει αμέσως. Ήταν ωραίο να ξέρω ότι θα με βοηθήσει. Σήμερα νιώθω καλύτερα, αν και βήχω λίγο. Στη δουλειά ξέρω ότι αύριο θα έχω πολλά email, αλλά θα προσπαθήσω να μην κουραστώ πολύ. Το επόμενο Σαββατοκύριακο θέλω να βγω για περίπατο με φίλους, αν όλα πάνε καλά. Τώρα πια σκέφτομαι ότι θα έπρεπε να φροντίζω περισσότερο την υγεία μου και να ντύνομαι καλύτερα τον χειμώνα για να μην ξαναρρωστήσω σύντομα.